πριν από 20 χρόνια αν έλεγες σε έναν Έλληνα διπλωμάτη ότι ο στενότερος σύμμαχος της Ελλάδας στην Ανατολική Μεσόγειο θα ήταν το Ισραήλ, θα σε περνούσε για τρελό. Η Αθήνα ήταν η ευρωπαϊκή πρωτεύουσα φύλος της Παλαιστίνης. Ο μεγαλύτερος σύμμαχος του Ισραήλ στην περιοχή δεν ήταν η Ελλάδα, ήταν η Τουρκία. Τι συνέβη, πώς μέσα σε μία δεκαετία ολόκληρη η γεωπολιτική σκακέρα γύρισε ανάποδα και πώς σήμερα αυτή η συμμαχία έχει γίνει βαθύτερη και πιο στρατηγική από ποτέ. Για να καταλάβουμε το σήμερα, πρέπει πρώτα να θυμηθούμε τον κόσμο του χθες. Από τη δεκαετία του 90, Τουρκία και Ισραήλ είχαν μια βαθιά στρατηγική σχέση. Ήταν μια απίθανη φιλία. Το πιο ισχυρό μουσουλμανικό κράτος του ΝΑΤΟ και το εβραϊκό κράτος. Ο κρίκος που τους ένωνε, ο κοσμικός στρατοκρατούμενος χαρακτήρας τους και ο κοινός εχθρός η Συρία. Κοινές ασκήσεις, ανταλλαγή απόρριτων. Ισραηλινοί πιλότοι εκπαιδεύονταν στον τουρκικό εναέριο χώρο. Στην απέναντι όχθη βρισκόταν η Ελλάδα. Μετά την άνοδο του Παπανδρέου το 81, η Αθήνα έγινε ο ενθουσιωδέστερος υποστηρικτής του Παλαιστινιακού αγώνα στην Ευρώπη. Ο Αραφάτ ερχόταν στην Αθήνα με τιμές αρχηγού κράτους, ενώ η Ελλάδα αναγνώρισε de jure το κράτος του Ισραήλ μόλις το 1990, η τελευταία χώρα της ευρωπαϊκής κοινότητας που το έκανε. Για την ελληνική αριστερά και το Πασόκ, το Ισραήλ ήταν απλά το μαντρόσκυλο της Αμερικής στη Μέση Ανατολή. Δύο γεγονότα άλλαξαν τα πάντα, σχεδόν ταυτόχρονα. Πρώτον, η άνοδος του Ερντογάν. Η παλιά κοσμική Τουρκία δεν υπήρχε πια. Η συμμαχία με το Ισραήλ δεν χωρούσε στο νεοοθωμανικό του όραμα. Η ρήξη κορυφώθηκε το 2010 με το πλοίο Μάβη Μάρμαρα. Ισραηλινοί κομμάντος επιτέθηκαν σε πλοίο που προσπαθούσε να σπάσει τον αποκλεισμό της Γάζας, με αποτέλεσμα τον θάνατο Τούρκων ακτιβιστών. Η συμμαχία Τουρκίας-Ισραήλ ήταν κλινικά νεκρή. Δεύτερον, το φυσικό αέριο. Γύρω στην ίδια εποχή, τεράστια κοιτάσματα ανακαλύπτονται στα ανοιχτά του Ισραήλ και της Κύπρου. Ξαφνικά 3 χώρες συνειδητοποιούν ότι έχουν έναν κοινό θησαυρό και έναν κοινό αντίπαλο που απειλεί να τον αρπάξει. Για να τον εκμεταλλευτούν, έπρεπε να συνεργαστούν. Για να τον προστατεύσουν, έπρεπε να συμμαχήσουν. Το στρατηγικό κενό που άφησε η Τουρκία έσπευσε να το καλύψει η Ελλάδα. Ποια είναι λοιπόν τα κέρδη για την Ελλάδα από αυτή την εντυπωσιακή στροφή? Πρώτον, στρατιωτικό πλεονέκτημα. Η ελληνική πολεμική αεροπορία εκπαιδεύεται εναντίον μερικών από τα πιο προηγμένα οπλικά συστήματα του κόσμου. Στις κοινές ασκήσεις, οι Έλληνες πιλότοι δεν πετούν απλά δίπλα στους Ισραηλινούς. Πετούν εναντίον τους μαθαίνοντας από πρώτο χέρι τις τακτικές, την τεχνολογία και τον τρόπο σκέψης της κορυφαίας αεροπορίας της Μέσης Ανατολής. Απ' την άλλη, οι Ισραηλινοί πιλότοι μαθαίνουν να πετούν σε περιβάλλον παρόμοιο με αυτό του Ιράν, δοκιμάζοντας τις άμυνές τους στα ρωσικά S-300 της Κρήτης. Win-win, η αποτρεπτική ισχύς της Ελλάδας έναντι της Τουρκίας ενισχύεται αθόρυβα. Όμως φέτος αλλά και τη χρονιά που μας πέρασε, αυτό πήρε εντελώς νέα κλίμακα. Δεκέμβριο του 2025, η Ελλάδα υπέγραψε σύμβαση για 36 συστήματα πυραυλικού πυροβολικού Pulse από την Ισραηλινή Elbit Systems. Την ίδια στιγμή, στη Λευκοσία και την Ιερουσαλήμ υπογράφεται τριμερές στρατιωτικό πλάνο για φέτος. Με εντατικοποιημένες ασκήσεις Noble Dina και Ηνίοχος, μεταφορά τεχνογνωσίας για ασύμμετρες απειλές όπως drones, υποθαλάσσιοι κίνδυνοι και κυβερνοάμυνα. Στο τραπέζι υπάρχει και κάτι ακόμα πιο φιλόδοξο. Συζητήσεις για κοινή ανάπτυξη anti-drone συστημάτων και μία πολυεπίπεδη αεράμυνα. Ένας αμυντικός θόλος πάνω από την Ανατολική Μεσόγειο, εκτιμόμενης αξίας 3 δισεκατομμυρίων ευρώ. Δεύτερον, ενεργειακή και διπλωματική αναβάθμιση. Η τριμερή συμμαχία Ελλάδας-Κύπρου-Ισραήλ δημιούργησε ένα νέο ισχυρό μπλοκ στην Ανατολική Μεσόγειο. Ο αγωγός EastMed δεν έχει κτιστεί ακόμα. Οι τουρκικές και οι οικονομικές προκλήσεις το κρατούν σε αργή κίνηση, αλλά δεν έχει θαυτεί. Σήμερα, το EastMed λειτουργεί κυρίως ως γεωπολιτικό μήνυμα. Αυτή η ζώνη ανήκει σε εμάς. Τον Φεβρουάριο ήρθε κάτι ακόμα που άλλαξε εντελώς τα δεδομένα. Ο Νετανιάχου παρουσίασε το Hexagon of Alliances, ένα εξάγωνο συμμαχιών στη Μέση Ανατολή για την αντιμετώπιση των ριζοσπαστικών απειλών. Στον πυρήνα του, Ελλάδα και Κύπρος ως οι δύο σταθεροί και βασικοί πυλώνες. Είναι η επίσημη αναγνώριση ότι η Ελλάδα έχει πλέον μόνιμη θέση στο στρατηγικό σχεδιασμό του Ισραήλ. Μιας χώρας που, ας μην το ξεχνάμε, διαθέτει μία από τις πιο αποτελεσματικές μυστικές υπηρεσίες στον κόσμο και που ήδη συνεργάζεται με την ΑΕΠ. Όμως καμία συμμαχία δεν έρχεται χωρίς κόστος. Μια στενή σχέση με το Ισραήλ θα μπορούσε να παρασύρει την Ελλάδα σε μια σύγκρουση που δεν την αφορά.
Η κλιμάκωση το 23 στη Γάζα και τα επεισόδια τα προηγούμενα 2 χρόνια με τη Χεσμπολάχ έδειξαν τον κίνδυνο. Σήμερα ο πόλεμος με το Ιράν είναι το κερασάκι αυτής της επικίνδυνης τούρτας. Ένα πόλεμο που η Ελλάδα πρέπει να συνεχίσει να παρακολουθεί από μακριά πάση θυσία. Πριν από 20 χρόνια η συμμαχία Ελλάδας-Ισραήλ ήταν αδιανόητη. Σήμερα είναι ο πυρήνας της ελληνικής ασφάλειας στην Ανατολική Μεσόγειο. Δεν χτίστηκε πάνω σε κοινές αξίες. Χτίστηκε πάνω σε κοινά συμφέροντα και κοινές απειλές. Η ιστορία το επαναλαμβάνει ξανά και ξανά. Στη γεωπολιτική δεν υπάρχουν αιώνιοι φίλοι ή εχθροί. Υπάρχουν μόνο κοινά συμφέροντα. Εσείς τι λέτε? Αυτή η συμμαχία είναι προς το μακροπρόθεσμο συμφέρον της Ελλάδας ή μας εκθέτει σε περιττούς κινδύνους? Αφήστε την άποψή σας στα σχόλια.